Θα σου να γαμίσω. Αχ, πως φουγγαράκι είναι ωραίο να γαμίσεις στη φύση τρουμπωμένη, Τι λες εσύ? Ναι, και να γαμάεις. Σωστά. Να γαμάεις. Ω, ξέρεις με τι νοιάζουν τα σύννεφα? Με τι? Με πούτσο. Πως φουγγαράκι ώρα τα σύννεφα μοιάζουν με πούτσο. Θα σου έλεγα τώρα να βάλουμε έναν αγώνα στα ψηλά βουνά, αλλά νομίζω δεν θα καταφέρεις να τα βάλεις με μένα. Εσύ τι λες? Εγώ λέω ότι θα γαμούσα γιατί πάντα γαμάω. Κανείς ρε καμιά που αμέ. Έχεις δει για χρυσά φούτε. Εξάλλου άμα ανεβάλαμε, ξέρω ποιος θα είναι να δέρνε, ναι. Εγώ. Άκουσα ότι έκλασε ο καλαμάρης σήμερα και βρωμούσε ο τόπος. Φυσικά δεν θα βρούμε ο τόπος. Άκουτα που φουριστός, να μου καθτεράς. Αυτό δεν θα πει ότι αχτίτσον. Θα πει, αλλά αφού όλοι φύγαμε από εκεί, καλύτερα να μην το συζητήσουμε αυτό το θέμα, έπιτες. Εγώ θα... Εγώ λέω ότι θα βγαίνα πιο γλυκόρα γιατί αύριο τα χτυλά μου είναι γυμνασμένα. Κοίτα να δεις. Κοίτα, μηχανής. Κοίτα αυτό. Τι λες για αυτό, πουτάνα? Εγώ λέω ότι έχω σχεδόν γαμίσει. Πουτάνα που σε ούλο μαφίες κάμεις. Αφού έτσι είναι οι πουτάνες, ούλο γαμιέται και γαμώ μαφίες. Ας σε ποια ώρα πουτάνα σε γαμίσου. Αυτό ήταν επίτηδες. Πουτάνα! Κύριε μου ξεχάσεις την ομπρέλα σου, την εξιάσα. Κοίτα. Επιτέλους, έκανε να φανείς επιτέλους, περίμενα τόσες ώρες. Μα, εγώ γαμίσα και ευκήκα και σου. Να ξανακάμουμε όχι άμε που να φτάσει πρώτος σε έναν νικητής. Κανείς δεν μπορεί να με δει εμένα στο τρέξιμο. Ναι, φυσικά μπορώ, γιατί έχω αεροδυναμικές μηχανές. Τι λες γι' αυτό, πουτανά? Τι λες? Εγώ καλύτερα να ρωτήσεις το μονίμο και αν το δεις ποτέ στη ζωή σου, τι έχεις να πεις για αυτό το ηλίθιο μποσβουλεράκι? Εγώ λέω πως σχεδόν έφτασα. Σχεδόν έφτασα. Ηλίθιο μαλαγισμένο πλάσμα. Ευχαριστώ. Είδες που σου είπα ότι τα πλάσματα της ξεράς είναι καλύτερα από... Το συνηθίζουν τα πλάσματα της ξεράς να κάνουν τα πλάσματα να περιμένουν. Γλώσσα μακύψε να γεγονεί τρεις. Νομίζω ότι θέλεις την επανάληψη του αγώνα με πλανητικό. Ναι, φυσικά ήθελα, αλλά ξεκατουρήθηκα. Εγώ σου είπα να κάνω παιχνίδι, αλλά εσείς δεν ξέρετε από έτσι πράγματα. Πήγα να κατουρίσω. Αλλά εσύ δεν ξέρεις. Βλαμμένο. Ηλίθια. Καθυστερημένο. Πουτάνα. Ψαροφάγε. Πάρ' το πίσω παγιό. Πούτανε. Χαχα, όταν ένα επίθετο δεν μπορείς να βρεις. Αυτό τα αποδεικνύει όλα. Τι αποδεικνύει? Ότι τα πλάσματα της ξηράς είναι καλύτερα πλάσματα της θάλασσας. Τι είπες? Σε όλα υποθέτω. Και στην ομορφιά και στο γαμίσι. Μα τι λέει αυτή η πουτάνα? Λέει πως το πλάσμα της ξηρός είναι το καλύτερο πλάσμα της θάλασσας. Ακριβώς! Είμαστε καλύτεροι στο τρέξιμο, στο γαμίσι και σε άλλα πράγματα. Ενίσχυστε μόνο στο κολύμπι και κάτι άλλο παράδειγμα. Θυμάμαι. Και φυσικά είμαστε και πιο όμορφοι. Και στο πνίξιμο. Μην ξεχνά στο πνίξιμο. Καλό αυτό μεγάλε. Δώσε κόρα 5 μου. Ούτε να το σκέφτεσαι μαλάκα. Γάμο την πουτάνα μου έχει δίκιο ο μαλάκας. Εγώ θα επιζητήσω το πούτσο. Σταματάτε ρε. Λοιπόν, τι λες για αυτό πάγιο πουτάνα? Εγώ θα πω ότι είμαι πιο πουτάνα από σένα. Στοιχηματίζω ότι δεν μπορείς να φας ένα διπλό ντελούξ με μια μπουκιά ηλίθια πουτάνα.